Γεια σας παιδιά, εδώ ο Laco Gamer και σήμερα θα παίξουμε το Roblox, όπως βλέπετε το Prison Life και για να δούμε join game, ναι, πρώτη φορά που παίζω Roblox, επειδή σας είχα πει και στο προηγούμενο, θα γίνουμε, για αυτό το επεισόδιο θα είμαστε αστυνομικοί, άμα μπορούμε, όχι, άρα θα γίνουμε κλέφτες. Αλλά στο επόμενο επεισόδιο ελπίζω να μπορούμε να είμαστε και αστυνόμοι. Για να δούμε τι κάνουμε, πώς προχωράω τώρα. Εδώ. Α, έτσι προχωράμε. Για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε τώρα. Animated. Για να μιλήσουμε με κάποια παιδιά τώρα. Οπ. Ρε παιδιά, τι περιμένετε όλοι εκεί. Σηκώ πάνω βρε. Σηκώ πάνω ρε. Παιδιά, είναι τρελός ο δικός μου, δεν πειράζει. Δεν πάει καλά. Α, πάλι δεν πάει καλά. Κόλλησε ρε φίλε. Ένα λεπτό. Εντάξει, το φτιάξαμε. Και για να πάμε να πάρουμε φαγητό. Θέλω λίγο φαγητό. Μπορώ να έχω φαγητό? Α, πάμε. Έχω φαγητό τώρα. Πήραμε και φαγητούλι. Επειδή είναι η ώρα του μεσημεριανού. Και για να φάμε. Φάμε λίγο. Φάε. Φάε να μεγαλώσεις. Να γίνεις άντρας. Ναι. Α, τελειώσαμε και το φάι τώρα και φεύγουμε. Πάμε να δούμε τι κάνουν και οι άλλοι. Όχι, ανοίγει. Θα πάρουμε κανένα όπλο τώρα. Ναι. Α, δεν μας ανοίγουν. Staff only. Για να πάμε έξω. Have free time. Τώρα έχουμε ελεύθερο χρόνο. Θα κάνουμε ό,τι θέλουμε τώρα. Πάμε να κάνουμε λίγο γυμναστική, να γίνουμε μπρατσαράδες και να δέρνουμε τους μπάτσους. Για να κάνουμε λίγο γυμναστική. Μόνο αυτό μπορούμε να κάνουμε από ό,τι βλέπω. Ρε φίλε, κάνε γυμναστική. Α, πάμε αλλού. Ωραία, έλα, ναι, πάμε. Να παίξουμε λίγο μπάσκετ. Όχι, ναι, μας έκλεψαν την μπάλα. Και μετά λέτε μας κλέφτες. Α, για να πάμε πίσω, μήπως έχω. Μας κλείδωσαν. Οι βλάκες. Άμα ανοίξει αυτός την πύλη τώρα, εγώ πήγα και έκλεψα τα όπλα. Βασικά, έλα, άνοιξε. Ευχαριστώ πολύ. Βασικά, πώς θα φύγω τώρα από εδώ. Ρε. Να περάσω. Ευχαριστώ. Κλέβω τη δουλειά του αστυνομικού. Θα κάτσουμε τώρα εδώ. Άντε προχωρά. Κάτσουμε τώρα εδώ. Εδώ πέρα. Εδώ. Κάτσε εδώ. Ωραία. Επιφύλαξη των δρόμων. Ανάβουμε καμιά τηλεόραση λίγο. Είμαστε τελειώσαν τα λεφτά, Άρα αστυνομικοί τι κάνετε, να σας πω τώρα. Θέλετε θα είμαστε και be hostile, δηλαδή ότι μπορούμε να βαράμε κιόλας και να κλέβουμε και όπλα. Φεύγω από εδώ, βαρέθηκα. Έχεις πολύ ωραία, έχεις χάλια δουλειά. Ρε, μη με σπρώχνεις εμένα. Έχει χάρη που είσαι αστυνομικός. Γιατί αλλιώς έχει νταντά. Ή μη φύγεις χωρίς εμένα. Μη φύγεις χωρίς εμένα. Δεν έχω παρατηρήσει ποτέ, αλλά τι είναι αυτό που κρατάνε οι αστυνομικοί? Κρατάνε μια καρτούλα που μπορούν να περνάνε από όπου θέλουν και όπου θέλουν. Εμείς γιατί να μην το κάνουμε αυτό, τι είμαστε εμείς? Α, μόνος μου είμαι. Ανοίξτε μου ρε! Ανοίξτε μου ρε παιδιά. Θα μου ανοίξετε? Μου άνοιξανε, είμαι ελεύθερος, ναι. Θα μου ανοίξει και αυτό να φύγω. Ευχαριστώ. Είσαι πολύ καλός. Έχουμε βραδινό τώρα, δεν το ήξερα.
Πάμε να φάμε, είμαι καλό παιδάκι. Μόνο που άμα βλέπω μπάτσους θέλω να τους πάω στα μούτρα. Για πάμε να φάμε βραδινό. Τι, τελείωσε? Εγώ τι έχω να φάω ρε? Πω, αυτός ο άνθρωπος κάθεται μόνο στην καρέκλα. Και άμα ανοίξουν οι πύλες αυτές, εμένα τρυπήστε μου τη μύτη. Για να δούμε, μη κάθεσαι πάλι ρε. Πάμε να κάτσουμε να χαλαρώσουμε λίγο. Χαλαρώνουμε. Χαλαρώσουμε, τι θα κάνουμε? Εγώ τριπλή καρέκλα παιδιά, είμαι boss. Τι θα κάνουμε τώρα? Δεν πειράζει, ας φύγουμε από εδώ. Άντε. Και τι θέλω να κοιμηθώ εγώ, τι φταίω? Τι itch μωρή? Θα μου πεις και itch. Άμα θες να μπεις στο αυτό που έχει όπλα. Κοιτάξτε, δηλαδή κοιτάξτε κάτι όπλα που έχει μέσα. Μπήκα μέσα. Όχι, έλα. Μου κλείσε η πόρτα. Τι μου κάνανε? Τι έγινε ρε παιδιά τώρα? Τι έγινε ρε παιδιά τώρα? Τι τους έκανα? Wow. Πολύ τρελή αστυνομική. Καλά, όταν θα τους κρατάμε εμείς μέσα. Μην κλείνετε την πόρτα παρακαλώ. Όπως σας είπα και πριν λίγο, κοιτάξτε κάτι όπλα που έχουν αυτοί. Και κοιτάξτε κάτι όπλα που είμαστε και κλέφτες και δεν έχουμε εμείς. Μακάρι να είχα μια πόρτα εδώ. Και πηδάω. Μια πορτούλα ήθελα ρε παιδιά. Μια πορτούλα δεν έχει. Οκ, παιδιά, αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Θα τα πούμε επόμενη φορά. Και να ξέρετε ότι θα κάνω βίντεο, θα κάνω 2 επεισόδια. Δηλαδή έχω κάνει αυτό το επεισόδιο, θα κάνω και ένα άλλο επεισόδιο με Roblox να είμαστε στη φυλακή. Μετά μπορείτε να μου πείτε στα comments τι θέλετε να παίξω άμα πάει το βίντεο καλά. Και αυτά από μένα, γεια σας.